από τον διπλανό σου εξαρτάται η ζωή σου και ο θάνατός σου. Εάν κερδίσεις τον διπλανό σου, τον Χριστόν εκέρδισας. Εάν αμαρτήσεις στον διπλανό σου, εις Χριστόν αμάρτησας. Σήμερα ακούσαμε μια από τις πιο χαρακτηριστικές και γνωστές παραβολές του Κυρίου, την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Πλησίασε κάποιος νομικός των Κύριων, οι νομικοί είναι όλο απορίες και διπλωματίες, και τον ερωτάει τι να κάνω για να κληρονομήσω την ουράνιο βασιλεία, και το απαντάει ο Χριστός με την γνωστή μας σε όλους παραβολή. Κάποιος άνθρωπος πήγαινε στα Ιεροσόλυμα, κάποιος άνθρωπος της λέει, δεν ήταν κάποιος γνωστός, και έπεσε σε ληστές. Τον κλέψανε, τον χτυπήσανε, τον αφήσανε μισοπεθαμένο. Περνάει ένας ευλαβής, έκανε ότι δεν τον είδε. Περνάει άλλος, έκανε ότι δεν τον είδε. Περνάει κι άλλος ενάρετος, προχωρήσανε το δρόμο τους. Και περνάει ένας Σαμαρίτης, που σημαίνει ότι δεν ήταν από τους δικούς τους. Και τον επήρε, τον φρόντισε, τον περιποιήθηκε, τον επήγε και σε ξενοδοχείο, σε πανδοχείο λέει, πλήρωσε κιόλας, αφού τον εφρόντισε, πληρώνει και τον πανδοχέα και του λέει πάρε αυτά, φρόντισέ τον, και αν χρειαστεί κάτι ακόμα, όταν ξαναγυρίσω θα σε πληρώσω. Ποιος τα είπε αυτά? Ένας άγνωστος που είδε έναν άγνωστον. Ειδών αυτόν εσπλαχνίσει. Τον εσπλαχνίστηκε. Τον άγνωστο. Μετά την Ανάσταση, οι μαθητές είχαν κρυφτεί. Η αστυνομία έψαχνε να τους βρει. Κάποιοι πηγαίνανε στο χωριό τους. Στεναχωρημένοι, δεν είχαν μάθει την Ανάσταση. Τους πλησίασε ένας άγνωστος και άρχισε να μιλάει μαζί τους. Χαρήκανε με αυτά που τους έλεγε, τους άρεσαν. Είχε βραδιάσει. Φτάσανε εκεί που έπρεπε να στρίψουν για το χωριό τους. Ο άγνωστος έκανε ότι συνέχιζε, οπότε τον σταματήσανε και δεν του είπανε απλώς νύχτος έλα μείνε μαζί μας, παρεβιάσαντο αυτόν. Τον επίεσαν, τον εζόρισαν. Νύχτωσε του λένε. Πού θα πας? Έλα και μείνε μαζί μας. Και του παραθέσανε δείπνο, καθίσανε να φάνε με έναν άγνωστο. Και εκεί που έκοψε ο άγνωστος το ψωμί, ανοίξανε τα μάτια τους και είδανε ότι ήταν ο Χριστός. Θυμάμαι πάντα μια ωραία ιστορία που είχα ακούσει για κάποιαν ευλαβέστατη που της είπε ο Χριστός «Αύριο θα έρθω να σε επισκεφτώ». Και αυτή καταχαρούμενη άρχισε να φτιάχνει το σπίτι, να σκουπίζει. Χειμώνας ήταν, βροχές, λάσπες έξω. Χτυπάει η πόρτα. Μπαίνει ένας, είχε χτυπήσει, ποιος ξέρει πώς. Εκείνη τρόμαξε, μην της ελερώσει το σπίτι. Του δίνει κάτι, φύγε, του λέει δεν μπορώ να σε βάλω μέσα. Περιμένω κάποιον σπουδαίο. Μετά πήγε κάποιος φτωχός. Χτυπάει την πόρτα, εκείνη εκνευρισμένη που είχε κάνει το σπίτι να λάμπει, είχε περάσει κιόλας η ώρα, του ανοίγει, τον ευλέπει, φύγε, του λέει, του έδωσε ελεημοσύνη και τον έδιωξε, γιατί περιμένω κάποιον σπουδαίο σήμερα. Πέρναγε η ώρα, ο Χριστός δεν φαινόταν πουθενά. Άρχισε να βραδιάζει,
Χτυπάει ξανά η πόρτα. Βλέπει μια γυναίκα να τρέμει με ένα μωρό στην αγκαλιά. «Σε παρακαλώ». Τη σβήνει γρήγορα ό,τι μπορούσε. «Σε παρακαλώ φύγε γιατί περιμένω επίσημο επισκέπτη». Φεύγει και εκείνη. Νύχτωσε. Και ο Χριστός δεν ήρθε. Πέρασε η ώρα και η γυναίκα απελπίστηκε. Και είπε: «Δεν είπες, Χριστέ μου, ότι θα έρθεις?» Και ακούει τη φωνή του Χριστού να της λέει: «3 φορές ήρθα και τις 3 με έδιωξες και την 3η φορά ήρθα με τη μητέρα μου και με έδιωξες και την 3η φορά». Πόσες φορές δεν θυμάμαι αυτό το ωραίο που έχει πει ο Μέγας Αντώνιος: «Εκ του πλησίον εστίν η ζωή και ο θάνατος». Από τον διπλανό σου εξαρτάται η ζωή σου και ο θάνατός σου. Εάν κερδίσεις τον διπλανό σου, τον Χριστόν εκέρδισες. Εάν αμαρτήσεις στον διπλανό σου, εις Χριστόν αμάρτησας. Γιατί? Οι άλλοι είναι ο Χριστός που δεν βλέπουμε. Μην περιμένουμε να τον δούμε όπως τον βλέπουμε στις εικόνες. Ο Χριστός ξανασταυρώνεται. Τον βλέπουμε κάθε μέρα να τον εσπρώχνουν στο καροτσάκι, να τον βρίσκουν με τη σύριγγα χτυπημένη στη φλέβα, να τον χειρουργούν στο χειρουργείο. Και πάντα θυμάμαι αυτό που είχε πει, που μου έλεγε ο γέροντάς μου: «Είδες τον αδερφό σου, είδες, Κύριο, τον Θεό σου». Μην ψάχνουμε λοιπόν να βρούμε τον Χριστό μακριά από μας. Δεν είναι μόνο στις ξύλινες εικόνες, είναι και στις ζωντανές εικόνες. Είμαστε κομμάτια από το σώμα του Χριστού. Δίνει ο Χριστός σήμερα στο Θεόθινο Ευαγγέλιο εντολή στους μαθητές του τι να κάνουνε. Διδάσκοντες αυτούς, τους είπε να πάνε να κηρύξουνε. Διδάσκοντες αυτούς τηρήν πάντα όσα ενετιλάμην ημίν. Και ιδού εγώ με θυμών ημί πάσας τας ημέρας έως της συντελείας του αιώνος. Μόνο όταν τηρούμε όσα ενετήλατο τις εντολές του, μόνο τότε θα συναντήσουμε τον Χριστό, ποτέ άλλοτε. Λοιπόν, να κάνουμε κι εμείς αυτό που είπε στον νομικό: «Πορεύου και πει και εσύ ομοίως». Να εύχεστε.